Αν αγαπάς τα βιβλία, τότε έχεις βρεθεί στην εξής κατάσταση. Πιάνεις το βιβλίο, αλλά δεν μπορείς να συγκεντρωθείς. Κάθε 3 λεπτά αλλάζεις θέση. Και τελικά, μετά από 5 λεπτά, το αφήνεις και ανοίγεις το κινητό σου. Μάγκο Βάνεν. Είμαι ο Ανδρέας Χατζηδήμου και καλώς ήρθατε στο κανάλι του Μικρού Αναγνώστη. Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω 7 απλά αντικείμενα, τα οποία όμως μεταμορφώνουν την εμπειρία της ανάγνωσης. Όχι κάτι εξειζητημένο, πράγματα καθημερινά, τα οποία όμως κάνουν τη διαφορά. Πάμε να τα δούμε. Νούμερο 1. Καλή λάμπα ανάγνωσης. Το φως είναι το α και το ω στο διάβασμα. Το αχνό κίτρινο φωτάκι του πορτατίβ που χτυπάει περισσότερο στο ταβάνι παρά στο βιβλίο σου δεν βοηθάει. Αντιθέτως, κουράζει τα μάτια, χαλάει τη συγκέντρωσή σου και σε αποθαρρύνει από το να συνεχίσεις παρακάτω. Μια λάμπα ανάγνωσης με ρυθμιζόμενο βραχίωνα και ρυθμιζόμενη θερμοκρασία χρώματος σου επιτρέπει να δημιουργήσεις ένα ζεστό και ήρεμο φωτισμό προσαρμοσμένο στο περιβάλλον και την ώρα της ημέρας. Για παράδειγμα, αν διαβάζεις το βράδυ, προτίμησε θερμό λευκό, γύρω στους 3000 Kelvin, γιατί δεν διαταράσει τον ύπνο. Ενώ αν διαβάζεις το πρωί ή για τις σπουδές σου, προτίμησε λίγο πιο ψυχρό, το οποίο σε βοηθάει να συγκεντρωθείς καλύτερα. Νούμερο 2. Μαξιλάρι στήριξη. Το διάβασμα είναι απόλαυση, εκτός κι αν κάθεσαι στραβά για 30 λεπτά. Πόνο στη μέση, στον αυχένα, στα γόνατα. Και ξαφνικά θες να σταματήσεις το διάβασμα και να σηκωθείς, όχι γιατί βαρέθηκες στην ιστορία, αλλά γιατί κουράστηκες σωματικά. Ένα μαξιλάρι ανάκλησης ή ακόμα καλύτερα ένα σφινοειδές μαξιλάρι μέσης σε βοηθά να κρατάς τη σωστή στάση σώματος, ειδικά αν διαβάζεις στο κρεβάτι ή στον καναπέ. Υπάρχουν ακόμα και μαξιλάρια με μπράτσα ή μαξιλάρια ανάγνωσης με υποδοχή για το τάμπλετ ή το βιβλίο σου. Συνδύασέ το με ένα μαλακό υποπόδιο ή ένα ριχτάρι και φτιάξε τη δική σου μικρή γωνιά ανάγνωση. Νούμερο 3. Ρόφημα. Εδώ περνάμε από το πρακτικό κομμάτι στο τελετουργικό. Το ρόφημα που συνοδεύει το διάβασμά σου δεν είναι απλώς μια συνήθεια. Είναι η συνθήκη που δημιουργείς γύρω από αυτό. Ηρεμία, εστίαση, χαλάρωση. Ό,τι και αν προτιμάς. Καφές, ζεστή σοκολάτα ή ένα τσάι, όταν συνοδεύει το διάβασμα, γίνεται τελετή. Προσωπικά μου αρέσει να φτιάχνω μια κούπα με ζεστό τσάι και μέλι. Μόνο το άρωμα αρκεί για να σε βάλει σε ένα reading mode. Και αν από την άλλη είσαι του καλοκαιριού, ένα κρύο τσάι ή μια παγωμένη σπιτική λεμονάδα μπορεί να γίνει ο σύμμαχός. Ένα έξτρα tip, διάλεξε μια κούπα που αγαπάς. Ναι, και αυτό παίζει ρόλο. Όταν βλέπεις αυτή τη κούπα, ο εγκέφαλός σου ξέρει. Ήρθε η ώρα για διάβασμα. Νούμερο 4. Σελιδοδείχτης. Ένα τόσο μικρό αντικείμενο και όμως έχει τόσο μεγάλη αξία. Ο σελιδοδείχτης δεν είναι απλά για να μην χάνεις τη σελίδα σου. Είναι ένα προσωπικό αντικείμενο, ένα μικρό έργο τέχνης ή ακόμα και ένα κομμάτι της μνήμης. Μπορεί να είναι κάτι απλό, χειροποίητο ή ένα ενθύμιο. Εγώ χρησιμοποιώ τους δικούς μου σελιδοδείκτες του Μικρού Αναγνώστη. Τους έχω σχεδιάσει με πολύ αγάπη και κάθε φορά που τους χρησιμοποιώ νιώθω σαν να είμαι σπίτι μου. Αν έχεις έναν από αυτούς τους σελιδοδείκτες, θα χαρώ πολύ να μου στείλεις μια φωτογραφία με το βιβλίο που διαβάζεις αυτόν τον καιρό και τον σελιδοδείκτη του Μικρού Αναγνώστη μέσα. Μπορείς να μου στείλεις την φωτογραφία αυτή στο Instagram ή στο email μου, τα οποία θα βρεις και τα δύο κάτω στην περιγραφή. Θα χαρώ πάρα πολύ αν μοιραστείτε τις φωτογραφίες σας μαζί μου. Και κάτι ακόμα, μπορείς να έχεις διαφορετικούς σελιδοδείκτες για κάθε είδος. Άλλον για ποίηση, άλλον για τα φαντασίας, άλλον για τα κλασικά έργα και ούτω καθεξής. Νούμερο 5. Ένα ζευγάρι ακουστικά. Στην ιδανική ζωή διαβάζουμε σε απόλυτη ησυχία δίπλα σε ένα παράθυρο με θέα την φύση. Στην πραγματική ζωή όμως έχουμε φασαρία από τον δρόμο, κόσμο μέσα στο σπίτι και πολλές φορές την τηλεόραση από το διπλανό διαμέρισμα. Εδώ λοιπόν έρχονται τα ακουστικά να σώσουν την κατάσταση. Ένα ζευγάρι ακουστικών με noise cancellation ή έστω ένα καλό ζευγάρι in-ear ακουστικών μπορούν να σε βοηθήσουν να απομονωθείς, ακόμα και σε ένα θορυβώδες περιβάλλον. Δεν είναι μόνο για να κόψεις την φασαρία, αλλά και για να δημιουργήσεις την δική σου ακουστική ατμόσφαιρα. Προσωπικά συνήθως βάζω κλασική μουσική, κάτι ήρεμο, χωρίς λόγια, όπως τα έργα του Μπαχ, του Τσαϊκόφσκι. Και όταν διαβάζω ένα βιβλίο που έχει γίνει και ταινία, πολλές φορές ακούω το soundtrack της ταινίας. Για παράδειγμα, όταν διάβαζα τον Άρχοντα των Δαχτυλιδιών, άκουγα συνέχεια το σκορ του Howard Shore και μπήκα μέσα στον κόσμο του βιβλίου με όλα μου τα αισθητήρια. Θα σας πρότεινα ακόμη να βάζετε και ήχους της φύσης. Ένα τζάκι, μια βροχή, πουλάκια που κελαϊδούν. Υπάρχουν πάρα πολλές επιλογές στο YouTube. Φτιάξε μια-δυο playlist που σου ταιριάζουν
και ξεκίνα να τις χρησιμοποιείς κάθε φορά που διαβάζεις. Έτσι, ο εγκέφαλος συνδέει τη μουσική με τη ρουτίνα ανάγνωσης και μπαίνεις πιο εύκολα σε ροή. Νούμερο 6. Offline mode. Το πιο δυνατό αντικείμενο είναι αυτό που αφαιρείς. Όσο το κινητό σου αναβοσβήνει, σου σφυρίζει, σου στέλνει ειδοποιήσεις, είναι αδύνατο να συγκεντρωθείς. Γι' αυτό προτείνω να το βάλεις σε λειτουργία πτήσης ή σε focus mode ή ακόμα καλύτερα να το βάλεις σε άλλο δωμάτιο. Τώρα, αν διαβάζεις e-book στο κινητό, βάλ το σε λειτουργία ανάγνωσης και απενεργοποίησε όλες τις άλλες εφαρμογές. Μην προσπαθείς να διαβάζεις και να απαντάς σε μηνύματα ταυτόχρονα, το διάβασμα σε λίγο θα έχει σταματήσει. Δες το σαν πείραμα. Δοκίμασε 30 λεπτά ανάγνωσης χωρίς να έχεις το κινητό δίπλα σου. Θα εκπλαγείς στο πόσο βαθιά μπαίνεις μέσα στην ιστορία. Νούμερο 7. Ένα κερί ή αρωματικό χώρο. Η όσφρηση είναι η πιο παραγνωρισμένη αίσθηση όταν διαβάζουμε. Και όμως ένα κερί ή ένα διακριτικό αρωματικό χώρο με αιθέρεα έλαια, όπως λεβάντα, σανταλόξυλο ή βανίλια, δημιουργεί αμέσως ατμόσφαιρα. Συνδέει τη μυρωδιά με τη συνήθεια και μετά από λίγο, κάθε φορά που θα ανάβεις το κερί, το μυαλό σου, όπως και στα προηγούμενα αντικείμενα που είπαμε, θα λέει «Ναι, τώρα είναι η ώρα για διάβασμα». Το διάβασμα δεν είναι μόνο τι διαβάζεις, αλλά είναι και το πώς το διαβάζεις. Κάνε ένα μικρό update στο περιβάλλον σου, πρόσθεσε 2 ή 3 πράγματα από τα παραπάνω και θα δεις το διάβασμα να γίνεται ξανά η αγαπημένη σου ώρα της ημέρας. Γράψε μου στα σχόλια ποιο από τα παραπάνω αντικείμενα χρησιμοποιείς ήδη, ποιο θα ήθελες να δοκιμάσεις. Και μην ξεχάσεις, αν έχεις σελιδοδείχτη μικρού αναγνώστη, στείλε μου μια φωτογραφία με το βιβλίο που διαβάζεις τώρα. Θα χαρώ πάρα πολύ να τη δω. Κάνε εγγραφή στο κανάλι μου, πάτε και το καμπανάκι για να λαμβάνεις όλες τις ειδοποιήσεις και ως την επόμενη φορά, καλό διάβασμα και να μάριε!